Διαλογισμός για την ενεργοποίηση της γυναικείας ενέργειας και την νεότητα. Κλείσε απαλά τα μάτια σου. Πάρε μια βαθιά αναπνοή από τη μύτη και άφησε τη σιγά σιγά από το στόμα. Κάντο ξανά. Νιώσε το σώμα σου να χαλαρώνει, να ξεκουράζεται. Με κάθε εκπνοή άφησε πίσω σου ό,τι δεν χρειάζεσαι. Άφησε τον έλεγχο. Είσαι ασφαλής. Είσαι γυναίκα. Φαντάσου ένα απαλό, ζεστό, ροζ χρυσό φως να κατεβαίνει από τον ουρανό και να αγγίζει την κορυφή του κεφαλιού σου. Αυτό το φως είναι η θεϊκή γυναικεία ενέργεια, απαλότητα, σοφία, δημιουργικότητα, αγάπη. Το φως αρχίζει να διαπερνά το σώμα σου. Περνά από το τρίτο μάτι, τη διαίσθησή σου. Κατεβαίνει στο λαιμό, την έκφρασή σου. Περνά μέσα από την καρδιά σου, το κέντρο της αγάπης και της αυτοεκτίμησης. Φτάνει στην κοιλιά σου, το ιερό κέντρο της θηλυκής σου δύναμης, της δημιουργίας, της απόλαυσης. Μείνε για λίγο εδώ. Νιώσε αυτό το φως. Νιώσε το φως να γεμίζει τη μήτρα σου. Είτε έχεις μήτρα σωματικά, είτε όχι. Αυτό είναι το ενεργειακό σου ιερό. Το μέρος που γεννάει ιδέες, σχέσεις, ζωή. Ψιθύρισε μέσα σου ή δυνατά. Αναγνωρίζω και τιμώ τη γυναικεία μου φύση. Είμαι φως, είμαι δύναμη, είμαι αιώνια νεότητα. Είμαι γυναίκα. Τώρα φαντάσου το ίδιο φως να λούζει το πρόσωπό σου, το δέρμα σου να λάμπει από μέσα προς τα έξω. Νιώσε κάθε κύτταρο του σώματός σου να ανανεώνεται. Κάθε κύτταρο θυμάται τη φυσική του ζωτικότητα. Πες μέσα σου, το σώμα μου ξέρει πώς να αναζωογονείται. Ενεργοποιώ τη φυσική μου ομορφιά και φρεσκάδα κάθε μέρα. Μείνε για λίγο στην αίσθηση της γαλήνης και της πληρότητας. Νιώσε ευγνωμοσύνη για τον εαυτό σου, για το σώμα σου, για τη δύναμή σου. Πάρε μια τελευταία αναπνοή, βαθιά αναπνοή, και όταν είσαι έτοιμη, άνοιξε αργά τα μάτια σου και χαμογέλασε.